κόρνερ με τον Αμπτούν. Ο Ντιόγκο ανενόχλητος για την κεφαλιά. Γκολ 3-0 στο 78. Περίοδο του δανεισμού στην Βραζιλία, στην Φλαμέγκο και στην Σάντος. Καλή γωνιακή κεφαλιά, εύκολη. Γιάννη Μανιάτη, θα δούμε. Συνήθως θα παίρνουν οι σκόρερ αυτά. Τώρα η πάσα του Μανιάτη. Αμπτούν απέναντι στο Μιχαηλίδη. 4-0. Άλλη μία assist στον ανοιχτό χώρο από τον... Ξανά η πάσα του Μανιάτη και το τελείωμα από τον Αμπτούν που εκτελεί ψυχρό τον χρυσόστομο Μιχαηλίδη. Δεύτερο γκολ του Αμπτούν στη χρονιά και αυτό όπως και το προηγούμενο στο κύπελλο Ελλάδος. Είχε βάλει ένα στην Κατερίνη πριν τα Χριστούγεννα. Και ένα δεύτερο τώρα. Δεν έχει σκοράρει ούτε στο πρωτάθλημα ούτε στο Champions League.